Κυρία Δάμνα το τομτζά. Να. Γεια σας. Να. Για ένα γκάλωπ τηλεφωνούμε. Να. Γεια σας. Να. Γεια σας. Γεια σας. Για ένα γκάλωπ τηλεφωνούμε. Να. Γεια σας. Γεια σας. Για ένα γκάλωπ τηλεφωνούμε. Λάθος. Λάθος τι? Αριθμός. Όχι, νομίζω το σωστό αριθμό σας πήρα. Λάθος. Το φως μοιάζει με άνθρωπο απέναντι από μια μοναξιά αντικειμενισμού. Να. Τότε κόσμος γυρίζει. Με μια βίτσα από μουριά θα λιώσω κάποτε ένα κουβά βούτυρο. Να. Τότε η θάλασσα θα πλέει ξανά. Να τι κάνεις εκεί? Να. Να τι κάνεις εκεί? Όχι. Έτσι είναι. Να. Τότε άσπρα τα στήθια σου σαν γάλατα, γαργάλατα, γαργάλατα. Είναι αλήθεια. Να. Ωραία. Τι κάνει η γάτα πάνω στην αγελάδα? Να. Ωραία. Ανέβηκε να δει τη θέα. Είναι αλήθεια. Όχι. Δεν θα το φάω. Να τα φας. Δεν θα το φάω. Γιατί? Δεν θα το φάω. Να τι κάνεις εκεί? Ναι. Ωραία. Εγώ δεν θα το φάω. Μπιφτεκί. Το μπιφτάκι, ναι, όχι. Έφτασε. Είναι παιδικός. Το μπιφτάκι. Μα δεν είναι κανένας μερικές φορές για την έλλειψη προσωπικού χώρου. Να. Έρχοντας απέναντι της έναν άνθρωπο που κρατούσε μετά. Αυτό το κορμί δεν θα νιώθει κάποτε το χάδι της θάλασσας. Να. Ανάμεσα σε δυο χλωμές πανσερίμους μονάχος Έχεις μαλλιάσει ένα φύλλο λεύκας. Θροίζει μέσα στη νύχτα. Να. Τα αρώματά σου παντού με ακολουθούν και με μεθάνε. Ποτάμι σκοτεινό στα σώματά μας. Να. Νύχτα με τραβάς σαν μητρικός κόλπος μέσα στο σκοτάδι σου.